Γεια σας και πάλι από τη Σχολή Οδηγών Φλέγκας. Πάμε να κάνουμε ένα τεστ, να περάσουμε τα σήματα τώρα μέσα στον Αύγουστο για να μην έχουμε πρόβλημα. Για πάμε. Αυτοκίνητα. Ερώτηση πρώτη. Σε κανονική κυκλοφορία, όταν οι λωρίδες οριοθετούνται από διακεκομένες γραμμές και το σωστό πάμε κατευθείαν, το 1 οδηγείται μέσα στα όρια της λωρίδας και κατά το δυνατόν στο μέσον της. Πάμε. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 2. Η στάση σε αυτό το μέρος είναι επικίνδυνη. Σε αυτοκινητόδρομο δεν πρέπει να παρκάρουμε εκεί, μόνο στις θέσεις που μας επιτρέπουν. Το 2 το σωστό. Ερώτηση 3. Ποια πινακίδα επισημαίνει κίνδυνο λόγω ισόπεδης σιδηροδρομικής γραμμής χωρίς κινητά φράγματα? Το Γ είναι το σωστό. Για όποιον θέλει να μάθει τα σήματα καλύτερα, δείτε τα μαθήματα θεωρίας για να τα μάθετε όσο μπορείτε καλύτερα. Ερώτηση 4. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Το 1 το σωστό, κλειστή οδός για όλα τα οχήματα και από τις δύο κατευθύνσεις. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 5. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Απαγορεύεται η είσοδος στα ποδήλατα. Το 3 είναι το σωστό. Ερώτηση 6. Ποιες απαγορεύσεις παύουν να ισχύουν με αυτό το σήμα? Το 3 το σωστό, απαγόρευση προσπεράσματος. Επιβεβαίωση απάντησης. Και προχωράμε στην ερώτηση 7. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Απαγορεύεται η είσοδος το 2 σε ζωήλατα οχήματα. Τσεκάρω και πατάω επιβεβαίωση. Ερώτηση 8. Πώς συμπεριφέρεστε βλέποντας αυτό το σήμα? Καταρχήν πρέπει να εξηγήσω αν είναι ανηφόρα ή κατηφόρα. Διαβάζοντας από αριστερά προς τα δεξιά είναι ανηφόρα. Έτσι εξηγούμε. Ξαναλέω, δείτε τα μαθήματα θεωρίας. Και άρα τι απαντάμε? Εδώ πέρα επιταχύνετε, κατεβάζετε ταχύτητα ή φρενάρετε, κατεβάζετε ταχύτητα για να έχετε πιο πολύ δύναμη να ανεβείτε. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 9. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Ανώτατα ώρα ταχυτήτων αναλωρίδα κυκλοφορίας. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 10. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Κατεύθυνση προς το αεροδρόμιο της Αθήνας. Το 3 το σωστό. Επιβεβαίωση. Πολύ ωραία. Πάμε. Ερώτηση 11. Ποια είναι η σημασία του σήματος αυτού? Μας δείχνει το ελικόπτερο. Άρα πάμε απάντηση το 3. Ελικοδρόμιο. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 12. Σε αυτήν την περίπτωση έχετε το δικαίωμα να προσπεράσετε? Ναι είναι η απάντηση, γιατί έχει διακεκομένη γραμμή εδώ, που σημαίνει ότι το δικό μας το ρεύμα από την πλευρά τη δικιά μας επιτρέπεται να κάνει προσπέρασμα. Ερώτηση 13. Τι πρέπει να κάνει ο οδηγός του οχήματος 1? Και το σωστό είναι το 1, να ξεκινήσει πριν από το όχημα 2 και στη συνέχεια να σταθεί στη μέση της διασταυρώσεως, δίνοντας προτεραιότητα στο όχημα 3. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 14. Ποιο όχημα έχει προτεραιότητα? Και η απάντηση είναι το 1, γιατί και έχει σήμανση παραχώρηση προτεραιότητα στο 2, ότι πρέπει να δώσει προτεραιότητα, αλλά και τα οχήματα που κινούνται σε γραμμές έχουν προτεραιότητα. Άρα λέμε ότι το όχημα 1, το 3 είναι το σωστό, έχει προτεραιότητα, επιβεβαίωση. Ερώτηση 15. Σε μια κυκλική διασταύρωση, το σωστό είναι το 1, εδώ, συγκλίνεται προς το κέντρο εάν η έξοδός σας από τον κόμβο βρίσκεται στα αριστερά της προεκτάσεως του άξονα του δρόμου από τον οποίο εισήλθατε στον κόμβο. Έχω τα μαθήματα θεωρίας, ψάξτε να το βρείτε, το εξηγώ. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 16. Σε κατοικημένη περιοχή με φωτισμό τη νύχτα πρέπει να οδηγείτε με αναμένατα φώτα. Ποια? Τα διασταυρώσεως. Το 1 το σωστό. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 17. Σε κανονική πορεία που δεν απαιτείται συχνή αλλαγή ταχυτήτων, το αριστερό πόδι που είναι? Παραμένει πάνω στο μοχλό, μένει ακίνητο απέναντι από το μοχλό, μένει ακίνητο στα αριστερά του ποδομοχλού, το 3. Στο footrest που λέμε. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 18. Πότε επιτρέπεται να κάνετε όπισθεν με το όχημά σας?
Και κατευθείαν το 3 το σωστό, εδώ, όταν δεν είναι δυνατή η προς τα μπρος κίνηση ή γίνεται ελιγμός σταθμεύσεως. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 19. Πλησιάζοντας μία ισόπεδη σιδηροδρομική διάβαση, αρχίζει να κατεβαίνει το κινητό φράγμα. Πώς συμπεριφέρεστε? Περιμένετε πριν από την προειδοποιητική πινακίδα, το 1 το σωστό. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 20. Τι πρέπει να κάνετε αν τη στιγμή που αρχίζετε να προσπερνάτε προπορευόμενο όχημα, αυτό αναπτύσσει μεγαλύτερη ταχύτητα? Ούτε να κορνάρω, ούτε να αναπτύξω κι εγώ ταχύτητα. Το 2 το σωστό, να ελαττώσετε την ταχύτητα του οχήματός σας και να το επαναφέρετε πίσω από το προπορευόμενο. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 21. Τι πρέπει να προσέχετε ιδιαίτερα ως οδηγός ενός επιβατηγού με πλήρως φορτωμένο ρημουλκούμενο που δεν έχει δικά του φρένα? Ότι το 3 το σωστό, το μήκος φρεναρίσματος θα γίνει μεγαλύτερο. Γιατί μας μπρώχνει από πίσω το ρημουλκούμενο. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 22. Γιατί δεν επιτρέπεται οι οδηγοί να πηγαίνουν πολύ σιγά χωρίς αιτία? Το 1 το σωστό, διότι η ροή της κυκλοφορίας θα εμποδίζεται χωρίς λόγο. Τσεκάρω. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 23. Για να χρησιμοποιήσετε σωστά μία λωρίδα επιβραδύνσεως, τι κάνετε? Το 1 ή το 2? Το 1 το σωστό, αφού εισέλθω, επιβραδύνω σε όλο το μήκος της. Όχι από πριν, αυτό είναι το σωστό. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 24. Η αριστερή λωρίδα ενός αυτοκινητόδρομου 3 λωρίδων κυκλοφορίας επιτρέπεται να χρησιμοποιείται από έναν οδηγό για προσπεράσματα, για οδήγηση σε υψηλή ταχύτητα, πάντα. Για προσπεράσματα είναι το σωστό. Δεν είμαστε Γερμανία. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 25. Εάν βγείτε με μία παρέα για διασκέδαση, τι πρέπει να κάνετε για να γυρίσετε με ασφάλεια? Και πάμε κατευθείαν στο 3, που είναι το σωστό, να προγραμματίσετε ποιος από την παρέα δεν θα πιει για να οδηγήσει μετά τη διασκέδαση ή διαφορετικά να αφήσετε το όχημά σας και να επιστρέψετε με άλλο μέσο. Επιβεβαίωση απάντησης. Ερώτηση 26. Κατά την πορεία σας διαπιστώνετε ότι χάσατε τον έλεγχο του αυτοκινήτου επειδή στην άσφαλτο υπάρχουν λάδια. Τι θα κάνετε? Και λέει ποιο είναι το σωστό. Το 2, το 3, το σωστό είναι θα αφήσετε το ποδομοχλό, το 2, το επιταχυτή, θα αφήσω τον γκάζι δηλαδή και θα βάλω μια χαμηλότερη ταχύτητα. Δεν πατάω φρένο, εντάξει, δεν πατάω γκάζι. Το 2 το σωστό. Αφήνω τον γκάζι και βάζω χαμηλότερη ταχύτητα. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 27. Η ασφάλιση των οχημάτων είναι υποχρεωτική, ναι ή όχι? Ναι, είναι υποχρεωτική. Ευτυχώς ή δυστυχώς. Ερώτηση 28. Πόσο επιτρέπεται να προεξέχει το φορτίο από το πίσω μέρος ενός επιβατικού αυτοκινήτου με μήκος αμαξώματος 4 μέτρα? Το πολύ 1,20. Ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας ορίζει 30%. Το 30% στα 4 μέτρα είναι 1,20. Επιβεβαίωση. Ερώτηση 29. Τι πρέπει να έχουν τα ελαστικά του ίδιου άξονα? Να έχουν την ίδια μορφή πέλματος, εδώ το 3 το σωστό, και τον ίδιο βαθμό φθοράς. Επιβεβαίωση απάντησης. Για να αποφεύγετε, ερώτηση 30, για να αποφεύγετε τις εκπομπές θορύβων κατά τη διάρκεια της κυκλοφορίας, πρέπει να, μισό λεπτό να κρατήσετε, να αποφεύγετε να φρενάρετε απότομα, εάν δεν είναι απολύτως απαραίτητο. Το 3 το σωστό, επιβεβαίωση. Και πάμε να δούμε το αποτέλεσμα. Όλα σωστά. Είχα διαβάσει γι' αυτό. Μην επαναπάβεστε να κάνετε μόνο τεστ. Διαβάστε και το βιβλίο, δείτε και τα μαθήματα θεωρίας που έχω για να μπορέσετε να επιτύχετε στα σήματα. Καλή επιτυχία, Σχολείο Οδηγών Φλέγκας. Γεια σας.